Λοιπόν, και μόνο που το διαβάζω θέλω πάρα πολύ να την δοκιμάσω αυτή την μπύρα. Βέβαια. Είναι και καλοκαιράκι τώρα, είναι της μπύρας εποχή. Ναι. Έτσι, είναι της μπύρας. Αλλά τη Volcan, πρόσεξε τώρα, Volcan μπύρα Volcan ελληνική, Σαντορινιά, η οποία, σε παρακαλώ, να δούμε τον κύριο Πέτρο Νομικό, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης και κατασκευαστής της μπύρας. Καλημέρα, κύριε Νομικέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς είστε? Βγήκε πρώτη σε όλο τον κόσμο, λέει. Ναι. Σε έναν διαγωνισμό στην Πράγα, δηλαδή μέσα στη φωλιά του Λύκου. Στη φωλιά του Λύκου, τη φωλιά της μπύρας, βγήκε πρώτη. Σωστό? Ναι, ακριβώς αυτό. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γι' αυτό. Ναι. Είναι τρομερό πράγμα. Ναι, βγήκε πρώτη. Αυτό να πούμε ότι η μπύρα αυτή παράγεται στη Σαντορίνη. Όχι. Έχει υλικά από τη Σαντορίνη. Έχει υλικά από τη Σαντορίνη. Έχει σταφύλι από τη Σαντορίνη. Και πού τη φτιάχνετε, πού την παράγετε? Κίτρονάξου κλπ. Αυτό είναι. Έχει ένα μέλι που είναι πολύ ενδιαφέρον. Το μέλι στη Σαντορίνη τρίγεται μόνο μια φορά. Ναι. Και το Σεπτέμβριο και λιγάκι βεβαίως το Άνοιξη, αλλά το Σεπτέμβριο είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί δεν έχει λουλούδια το Σεπτέμβριο και οι μέλισσες πάνε στα ηλιαστά σταφύλια που τα βάζουν έξω και τα υπλώνουν οι νοποί και μπαίνουν εκεί μέσα και βγαίνει το μέλι από εκεί. Είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα. Είναι ένα μέλι αλλά πολύ, πώς το λένε, σταφιδίσιο. Μάλιστα. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν ήξερα ότι η μπύρα έχει και μέλι μέσα στο συστατικό. Όχι όλες οι μπύρες, αλλά τι έχει? Μπύρες μπορεί να έχουν, αλλά το άλλο συστατικό που δεν έχει κάνει ποτέ κάποιος με μέλι, που δεν έχει κάνει ποτέ κάποιος στην μπύρα, είναι το κίτρονάξου. Ναι. Και το ενδιαφέρον για το κίτρονάξου είναι ένα, άμα δεν το ξέρεις, είναι ένα τεράστιο, πώς το λένε, σαν λεμόνι. Μεγάλο, κίτρο, ναι. Μπορεί να φτάσει και 4 κιλά. Δηλαδή εσείς τώρα πήρατε αυτά τα υλικά και την κατασκευάσατε εσείς την μπύρα, δηλαδή εσείς την εμπνευστήκατε τα συστατικά της και τη φτιάξατε? Είναι δική μου συνταγή, αλλά όχι με τα δικά μου χέρια τώρα. Πού τη φτιάχνετε αυτή την μπύρα? Τι? Πού τη φτιάχνετε αυτή την μπύρα? Στην Κόρινθο για τώρα, αλλά έχουμε τώρα σαν να χτίσουμε ένα ζυθοποιείο στη Σαντορίνη. Στην Κόρινθο. Πόσο καιρό βγαίνει αυτή η μπύρα? Είναι ένα χρόνο το κάνουμε τώρα, αλλά χαλαρά να δούμε πώς είναι, αλλά τώρα... Ωραία, και εμείς πού θα τη δοκιμάσουμε, που έχει ανοίξει η όρεξή μας και θέλουμε να δοκιμάσουμε αυτή την μπύρα την περίφημη? Εσείς θα σας στέλνω, αλλά... Στέλνετε, αλλά άμα μας αρέσει πολύ και θέλουμε να την ξαναγοράσουμε, δηλαδή, πού θα την βρούμε? Υπάρχει, πουλιέται στο εμπόριο αυτή τη στιγμή? Ναι, πουλιέται σε πολλά μέρη. Στην ΑΒ είναι το πιο, ας πούμε, σημαντικό. Και πάει καλά, είσαστε ευχαριστημένοι? Άμα πάτε στο διαδίκτυο, στο volcanbeer.com, μπορείς να βρεις που πουλιέται και ποια μαγαζιά τα έχει. Ωραία, τότε μη μας θέλετε, θα πάμε να την αγοράσουμε. Να αγοράσουμε, ρε παιδί μου, να δοκιμάσουμε, διότι να είναι μια ελληνική μπύρα με ελληνική συνταγή και ελληνικά προϊόντα να είναι από τις καλύτερες στον κόσμο ή στην Ευρώπη τουλάχιστον, είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Και να ξέρεις, το ενδιαφέροντα με αυτό είναι αυτό που είπαν στην Πράγη, ήταν το κίτρο, και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Δεν είναι ότι μεταχειρίζουμε χυμό λεμόνι μέσα στην μπύρα. Ναι. Για μένα το υγρό του κίτρου δεν μας έφτανε ως γεύση. Ναι. Και αυτό που κάναμε, πήραμε τα φύλλα των κίτρων, τον φύλλο των δέντρων, και τα βάζαμε και κάναμε απόσταγμα. Τα φύλλα από το δέντρο. Ναι, και αυτό είναι το τρελό πράγμα με αυτή την μπύρα. Είναι ότι έχουν αυτά τα τρία πράγματα που δεν έχουν ποτέ, πώς το λένε, έχουν μπει μαζί. Και το ενδιαφέρον είναι αυτό, το κίτρο μπαίνει από πάνω από το λυκίσκο. Έλα Παναγία, μας έχεις ανοίξει, άνθρωπε μου, την όρεξη. Θέλουμε να τρέξουμε. Μπράβο πάντως, έχουμε το Δημητράκη στην Κορινθία. Θα του πούμε να μας φέρει τώρα που θα έρθει. Έχουμε και τον Καπούνη στην Άξο, να μας στείλει την κίτρα. Όχι να το φτιάξουμε, να μας φέρει τις μπύρες. Να μας φέρει την ταπεία. Ναι, ρε παιδί μου, να σας πω, κύριε Νομικέ. Πάντως μπράβο, θερμά. Πόσα χρόνια παλεύατε μέχρι να το φτιάξετε?
Εμείς να ξέρετε ότι αυτό η μπύρα ήταν για μένα, όπως ξέρετε μένω έξω στο Λονδίνο. Ναι. Και ήθελα να γυρίσω στην Ελλάδα να φτιάξω κάτι που είναι ελληνικότατο. Και η μπύρα δεν είναι ελληνικό πράγμα, αλλά μπορούμε να το κάνουμε ελληνικότατο. Ωραία, και πώς έφτασες στην μπύρα? Πίνεις, είσαι λάτρης της μπύρας, πίνεις μπύρες, ας πούμε? Πώς κατέληξες να φτιάξεις μια συνταγή για μπύρες? Πίνω μπύρες, αλλά τώρα πίνω 2 μπύρες. Το Volcan Blonde και το Volcan Black. Εντάξει, ναι. Τώρα βγάλατε και ξανθιά και μαύρη, έτσι. Βγαίνει αυτό, όχι μόνο αυτό, το βγάλαμε, αλλά η ξανθιά βεβαίως είναι το πιο, πώς το λένε, εύκολο να πιείς, αλλά το μαύρο είναι πολύ γευστικό. Θέλει λίγο εξειδίκευση. Θα σου φέρω, θα κανονίσω αύριο, ήδη έχω προσφορές. Ωραία. Ναι. Από 2 οδηγούς, Γρηγόρης, Μιχάλης, Δημητράκης. Να φέρουν ένα τελάρο. Θα σου φέρω εδώ και δεν έχουμε ανάγκη το κληρονομικό. Το κληρονομικό τον έχουμε ανάγκη να δούμε πώς ένας Έλληνας μπορεί με τα ελληνικά και με το μυαλό του ελληνικό να κατασκευάσει κάτι σε μια εποχή που όλοι λένε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μπράβο, πολύ χαιρόμαστε. Συγχαρητήρια, κύριε Νομικέ. Να είστε καλά. Ναι, αυτό είναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ελπίζουμε και να τη δοκιμάσει και ο κόσμος τώρα που τη μάθανε. Διότι το να τη μας βλέπει κόσμος πολύ, τη μαθαίνει, ας πούμε, και είναι χρήσιμο. Ένα άλλο ενδιαφέρον με τον μπύρα είναι ότι πήραμε ελληνικότατα πράγματα και πήγα στο εστιατόριο του Gordon Ramsay στο Λονδίνο. Ναι. Και είχαμε 5 μπύρες που είχαμε κάνει και τους πήγα εκεί και κάναμε τις τελικές αλλαγές με την ομάδα του Gordon Ramsay στο Λονδίνο. Μάλιστα. Ναι. Δεν μου λέτε κάτι, κύριε Νομικέ. Εσείς μένετε χρόνια στο Λονδίνο? Ναι, μένω πολλά χρόνια στο Λονδίνο. Με τι ασχολείστε κανονικά, εκτός από τώρα ασχολείστε με την μπύρα? Ας πούμε, η οικογένεια μου ήταν στα πλοία και τώρα είμαι, ας πούμε, στο μπύρα, δεν ξέρω αν έχουμε αυτά τα φιλανθρωπικά, πώς το λένε, μη κερδοσκοπικά πράγματα με το Ελλάδα χωρίς χρέος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα πιούμε την μπύρα και θα σας πούμε τη γνώμη μας, θα ξαναβγούμε να μιλήσουμε. Βεβαίως, και όταν το πιείς θα ξέρεις ότι δίνουμε 50% των κερδών να αγοράσουμε ελληνικά ομόλογα και να τα ακυρώσουμε. Ναι, μπράβο. Αυτό. Το 5% των κερδών και αγοράσουν ελληνικά ομόλογα για να μειώσουμε το χρέος. Πολύ ωραία. Θερμά συγχαρητήρια. Καλημέρα. Πάμε. Ευχαριστώ.